Λοιπόν, παιδιά, να φορέσω αυτό εδώ το κόκκινο, το κάνω για τη βόλτα μου. Το βλέπετε, έτσι είναι ωραίο, έτσι, με κάτι σαν σημαία πάνω, με ένα αστέρι και πολλά αστέρια. Παίρνει και αέρα, έχει ένα σημείο για αέρα αυτό. Για δείτε το και εσύ λίγο. Από μέσα είναι ok, εντάξει, ok, μια χαρά. Και έχω και αυτό, μαύρο έτσι ωραίο, έτσι, αλήτικο, να το πω έτσι. Αυτό έχει δύο ανοίγματα για αέρα. Έτσι είναι, ανοίγει και αυτό εδώ το τζαμάκι, να παίρνει αέρα, να μην θολώνει. Και από μέσα ξέχασα να το δείξω ή το δείξα. Δεν το δείξα. Ωραία, πείτε μου στα σχόλια ποιο να βάλω.